Κεφάλαιο 13. Πώς να σκέφτεστε σαν ηγέτες. Ας ξαναθυμηθούμε ότι για να φτάσουμε στα ψηλά σκαλοπάτια της επιτυχίας δεν θα μας τραβήξει κανείς. Αντίθετα, θα μας ανεβάσουν ως εκεί όσοι δουλεύουν δίπλα μας και από κάτω μας. Η επίτευξη αυτής της μεγάλης επιτυχίας απαιτεί την υποστήριξη και τη συνεργασία άλλων. Και η απόκτηση αυτής της υποστήριξης και της συνεργασίας των άλλων απαιτεί ηγετικές ικανότητες. Η επιτυχία και η ηγετική ικανότητα δηλαδή είναι να πείθεις τους ανθρώπους να κάνουν πράγματα που δεν θα κατόρθωνα χωρίς τον ηγέτη, πηγαίνουν χέρι-χέρι. Οι αρχές της επιτυχίας που εκθέσαμε στα προηγούμενα κεφάλαια είναι πολύτιμα εργαλεία που θα σας βοηθήσουν να αναπτύξετε τις ηγετικές σας ικανότητες. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να διδαχτούμε 4 ειδικούς κανόνες ή αρχές της ηγεσίας χάρη στους οποίους μπορούμε να πείσουμε τους άλλους να κάνουν αυτό που τους ζητήσαμε στην επιχείρηση, σε κοινωνικές λέσχες, στην οικογένεια, όπου υπάρχουν άνθρωποι. Οι 4 κανόνες ή αρχές της ηγεσίας είναι 1. Μπείτε στο μυαλό των ανθρώπων που θέλετε να επηρεάσετε. 2. Σκεφτείτε ποιος είναι ο ανθρώπινος τρόπος για να γίνει κάτι. 3. Σκεφτείτε την πρόοδο, πιστέψτε στην πρόοδο, εργαστείτε για την πρόοδο. 4. Αφιερώστε χρόνο για να συσκεφτείτε τον εαυτό σας. Η πίστη και η συνεπής εφαρμογή των κανόνων αυτών δίνει αποτελέσματα. Η εφαρμογή τους σε καθημερινές καταστάσεις θα σας επιτρέψει να απομυθοποιήσετε τη μεγαλόσχημη λέξη ηγεσία. Ας δούμε πώς. Πρώτος κανόνας της ηγεσίας. Μπείτε στο μυαλό των ανθρώπων που θέλετε να επηρεάσετε. Το να σκέφτεστε με το μυαλό των ανθρώπων που θέλετε να επηρεάσετε είναι ένας εξαιρετικά αποτελεσματικός τρόπος για να πείσετε τους άλλους, φίλους, συνεργάτες, πελάτες, εργαζομένους, να ενεργήσουν όπως εσείς θέλετε. Μελετήστε τις 2 αληθινές ιστορίες που ακολουθούν και θα δείτε το γιατί. Ο Τεντ δούλευε ως κειμενογράφος τηλεοπτικών διαφημίσεων και διευθυντής μιας μεγάλης διαφημιστικής εταιρείας. Όταν η εταιρεία απέκτησε ένα νέο πελάτη, μια βιομηχανία παιδικών παπουτσιών ανέθεσε στον Τεντ την ευθύνη για την παραγωγή ορισμένων τηλεοπτικών διαφημιστικών. Περίπου 1 μήνα μετά την έναρξη της διαφημιστικής εκστρατείας, είχε γίνει φανερό ότι η διαφήμιση ελάχιστα προωθούσε την κίνηση των προϊόντων στα καταστήματα λιανικής. Επειδή τις περισσότερες πόλεις χρησιμοποιήθηκαν μόνο τηλεοπτικές διαφημίσεις, η προσοχή στράφηκε στις διαφημιστικά σποτ. Έγινε έρευνα μεταξύ των τηλεθεατών και διαπιστώθηκε ότι περίπου το 4% του κοινού πίστευε ότι τα συγκεκριμένα διαφημιστικά ήταν εξαιρετικά καλά. Μία από τις καλύτερες διαφημίσεις, είπαν οι θεατές του 4%. Το υπόλοιπο 96% ή ήταν αδιάφορο απέναντι στα διαφημιστικά ή τα θεωρούσαν με απλά λόγια φέση. Οι θεατές διατύπωσαν εκατοντάδες αρνητικά σχόλια όπως «Παλαβό πράγμα», «Ο ρυθμός είναι σαν να ακούς μεθυσμένη μπάντα τζαζ», «Στα παιδιά μου αρέσουν οι διαφημίσεις, όταν όμως εμφανίζεται στην οθόνη αυτό το πράγμα φεύγουν από το δωμάτιο». «Πολύ κουλτουριάρικο», «Πολύ μας κάνει τον έξυπνο μου φαίνεται». Όταν συγκέντρωσαν και ανέλυσαν τα αποτελέσματα από όλες τις συνεντεύξεις, προέκυψε κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το 4% στο οποίο άρεσε η διαφήμιση ήταν άνθρωποι περίπου σαν τον Τεντ, από πλευράς εισοδήματος, εκπαίδευσης, γούστου και ενδιαφερόντων. Το υπόλοιπο 96% ανήκε σαφώς σε διαφορετική κοινωνικο-οικονομική τάξη. Τα διαφημιστικά του Τεντ, που κόστησαν σχεδόν $20,000, απετύχαν παταγωδώς επειδή ο Τεντ σκεφτόταν μόνο τι ενδιαφέρει εκείνο. Είχε ετοιμάσει τα διαφημιστικά σκεπτόμενος τον τρόπο με τον οποίο αγοράζει παπούτσια εκείνος, όχι τον τρόπο με τον οποίο αγοράζει η μεγάλη πλειοψηφία. Είχε φτιάξει διαφημιστικά που άρεσαν σε εκείνον προσωπικά, όχι διαφημιστικά που άρεσαν στη μεγάλη μάζα του κοινού. Τα αποτελέσματα θα ήταν πολύ διαφορετικά αν ο Τεντ προσπαθούσε να μπει στο μυαλό των πολλών συνηθισμένων ανθρώπων και αν αναρωτιόταν 2 πράγματα.
Αν ήμουν γονέας, ποια διαφήμιση θα με έκανε να θέλω να αγοράσω αυτά τα παπούτσια? Αν ήμουν παιδί, ποια διαφήμιση θα με έκανε να πω στη μαμά και στον παπά ότι θέλω να μου αγοράσουν αυτά τα παπούτσια? Γιατί η Τζόαν απέτυχε στο εμπόριο λιανικής. Η Τζόαν ήταν μια έξυπνη, μορφωμένη και ελκυστική κοπέλα 24 ετών. Μόλις τελείωσε το πανεπιστήμιο, προσελήφθη ως βοηθός αγοράς εμπορευμάτων στο τμήμα έτοιμων ενδυμάτων ενός μεσαίου έως φτηνού πολυκαταστήματος. Οι συστατικές επιστολές της ήταν πολύ επενετικές. Η Τζόαν είχε φιλοδοξία, ταλέντο και ενθουσιασμό. Έγραφε μια επιστολή. Είναι βέβαιο ότι θα γνωρίσει μεγάλη επιτυχία. Αλλά η Τζόαν δεν γνώρισε επιτυχία. Έμεινε στη δουλειά μόνο 8 μήνες και ύστερα εγκατέλειψε το εμπόριο λιανικής και στράφηκε σε άλλο είδος εργασίας. Ήξερα καλά τον προϊστάμενό της. Και μια μέρα το ρώτησα τι είχε συμβεί. Η Τζόαν είναι θαυμάσιο κορίτσι με πολλά χαρίσματα, μου είπε. Υστερούσε όμως σε ένα σημαντικό σημείο. Ποιο? Το ρώτησα. Κοίταξε. Η Τζόαν επέμενε να αγοράσει εμπορεύματα που άρεσαν σε εκείνη, αλλά όχι στους περισσότερους από τους πελάτες μας. Διάλεγε στυλ, χρώματα, υλικά και τιμές που της άρεσαν, χωρίς να βλέπει με τα μάτια των πελατών που ψωνίζουν σε εμάς. Όταν της έλεγα ότι η τάδε σειρά ρούχων ίσως δεν είναι κατάλληλη για μας, απαντούσε, θα τους αρέσει πολύ, εμένα μου αρέσει, πιστεύω ότι θα πουληθεί αμέσως. Η Τζόαν είχε μεγαλώσει σε ευκατάστατη οικογένεια. Είχε διαπαιδαγωγηθεί να αναζητεί την ποιότητα. Η τιμή δεν έπαιζε ρόλο για αυτήν. Ήταν αδύνατον στην Τζόαν να δει τα ρούχα με τα μάτια των χαμηλομισθών πελατών μας. Και έτσι τα εμπορεύματα που αγόραζε δεν ήταν κατάλληλα. Οι απ' έξω έφυγαν και όπως συνήθως διαπραγματευτήκαμε τη σύμβασή μας φιλικά χάρη στον Τζιμ. Θα σας πω 2 τρόπους για να χρησιμοποιήσετε την ανθρώπινη προσέγγιση ώστε να γίνετε καλύτεροι ηγέτες. Πρώτον, κάθε φορά που αντιμετωπίζετε ένα δύσκολο πρόβλημα με ανθρώπους, αναρωτηθείτε πώς είναι ο ανθρώπινος τρόπος να το χειριστώ. Συλλογιστείτε την ερώτηση αυτή κάθε φορά που υπάρχει διαφωνία μεταξύ των υφισταμένων σας ή όταν ένας εργαζομένος δημιουργεί πρόβλημα. Να θυμάστε τη μέθοδο του Bob για τη διόρθωση των σφαλμάτων. Να αποφεύγετε τον σαρκασμό. Μην παρουσιαστείτε κοινικοί. Μην ταπεινώσετε τους ανθρώπους. Μην τους βάζετε στη θέση τους. Αναρωτηθείτε. Ποιο είναι ο ανθρώπινος τρόπος για να χειριστώ τους ανθρώπους. Πάντα θα βγείτε κερδισμένοι. Άλλοτε αργά, άλλοτε γρήγορα, αλλά σίγουρα πάντοτε. Ένας δεύτερος τρόπος να υποφεληθείτε από την ανθρώπινη προσέγγιση είναι να δείχνετε με τις πράξεις σας ότι δίνετε προτεραιότητα στον άνθρωπο. Να δείχνετε ενδιαφέρον για τις εκτός εργασίας επιτυχίες των υφισταμένων σας. Να φέρεστε σε όλους με αξιοπρέπεια. Να θυμάστε ότι πρωταρχικός σκοπός της ζωής είναι να τη χαρούμε. Κατά γενικό κανόνα, όσο περισσότερο ενδιαφέρον δείχνετε για κάποιον, τόσο περισσότερα θα σας προσφέρει. Και η προσφορά του είναι που θα σας οδηγήσει σε όλο και μεγαλύτερη επιτυχία. Να επενείτε τους υφισταμένους σας στον προϊστάμενό σας, λέγοντάς του με κάθε ευκαιρία έναν καλό λόγο για αυτούς. Οι Αμερικανοί παραδοσιακά συνηθίζουν να θαυμάζουν τον άνθρωπο που παίρνει το μέρος των αδύναμων. Οι υφιστάμενοι σας θα εκτιμήσουν τα καλά λόγια που λέτε για αυτούς και η αφοσίωση τους προς εσάς θα μεγαλώσει. Και μη φοβάστε ότι έτσι θα μειωθεί η δική σας σημασία στα μάτια των προϊστάμενών σας. Αντίθετα, ένας άνθρωπος που λόγω της αξίας του φέρεται ταπεινά, παρουσιάζεται πιο σίγουρος για τον εαυτό του από τον ανασφαλή τύπο που νιώθει την παρόρμηση και καλεί την προσοχή στα δικά του επιτεύγματα. Η μετριοφροσύνη δίνει μεγάλα αποτελέσματα. Να επενείτε προσωπικά τους υφισταμένους σας σε κάθε ευκαιρία. Να τους επενείτε για τη συνεργασία τους. Να τους επενείτε για κάθε επιπλέον προσπάθεια που καταβάλουν. Ο έπαινος είναι το μεγαλύτερο κίνητρο που μπορείτε να δώσετε σε άνθρωπο και δεν στοιχίζει τίποτε. Εκτός αυτού, ξέρουμε ότι στις εκλογές πολλές φορές ο εκλεκτός της βάσης έχει υπερισχύσει απέναντι σε ισχυρούς
και γνωστούς υποψηφίους. Ποτέ δεν ξέρετε πότε θα χρειαστείτε την έμπρακτη βοήθεια των υφισταμένων σας για να σας υπερασπιστούν. Εξασκηθείτε στο να επενείτε τους ανθρώπους, να φέρεστε στους ανθρώπους σωστά, να είστε ανθρώπινοι. Τρίτος κανόνας της ηγεσίας. Σκεφτείτε την πρόοδο, πιστέψτε στην πρόοδο, εργαστείτε για την πρόοδο. Ένας από τους μεγαλύτερους επένους μπορεί ποτέ να λεχθεί από εσάς είναι ένας άνθρωπος της πρόοδου. Είναι ο κατάλληλος άνθρωπος. Σε κάθε τομέα, οι προαγωγές δίνονται σε αυτούς που πιστεύουν στην πρόοδο και εργάζονται για αυτή. Οι ηγέτες, οι πραγματικοί ηγέτες, είναι σπάνιο είδος. Οι οπαδοί του στάτους KVO, οι άνθρωποι του στυλ όλα πάνε καλά γιατί να χαλάμε την καρδιά μας, είναι πολύ περισσότεροι από τους προοδευτικούς ανθρώπους. Του στυλ υπάρχουν πολλά περιθώρια βελτιώσεων. Εμπρός να ανασκουμποθούμε, να βελτιώσουμε την κατάσταση. Μπείτε κι εσείς στην ελίτ των ηγετών. Αναπτύξτε προοδευτική θεώρηση των πραγμάτων. Δύο πράγματα μπορείτε να κάνετε για να αναπτύξετε προοδευτική θεώρηση. 1. Να έχετε κατά νου τις βελτιώσεις σε κάθε τι που κάνετε. 2. Να έχετε κατά νου υψηλά πρότυπα σε κάθε τι που κάνετε. Πριν από μερικούς μήνες, ο πρόεδρος της μεσαίου μεγέθους εταιρείας μου ζήτησε να τον βοηθήσω σε μια σημαντική απόφαση. Ο άνθρωπος αυτός είχε φτιάξει ο ίδιος την εταιρεία του και παράλληλα εκτελούσε ως τώρα καθήκοντα του διευθυντή πωλήσεων. Καθώς μεγάλωσε η επιχείρηση και είχε 7 συνολικά πολιτές, αποφάσισε να δώσει προαγωγή σε ένα από τους πολιτές του και να τον κάνει διευθυντή πωλήσεων. Είχε ξεχωρίσει 3 από αυτούς, περίπου εισάξιους σε πείρα και επιδόσεις στις πωλήσεις. Το έργο μου ήταν να περάσω από μια μέρα στην εταιρεία με τον κάθε ένα υποψήφιο και να δώσω τη γνώμη μου για το ποιος μου φαινόταν ο καταλληλότερος για προϊστάμενος των πολιτών. Στους 3 υποψηφίους υπόθηκε ότι ένας σύμβουλος θα τους επισκεπτόταν για να συζητήσει μαζί τους το συνολικό πρόγραμμα μάρκετινγκ της εταιρείας. Για προφανείς λόγους δεν τους αποκαλύφθηκε ο πραγματικός σκοπός της επίσκεψής μου. Οι 2 από τους υποψηφίους αντέδρασαν με τον ίδιο τρόπο και οι 2 ένιωσαν δυσφορία σαν να είχαν διαισθανθεί ότι ήμουν εκεί για να αλλάξω τα πράγματα. Και οι 2 τους ήταν ορκισμένοι υπερασπιστές της ισχύουσας κατάστασης πραγμάτων. Και οι 2 επιδοκίμαζαν τον τρόπο με τον οποίο γίνονταν τα πάντα. Τους έκανα ερωτήσεις για τον τρόπο καθορισμού της περιφέρειας αρμοδιότητας του κάθε πολιτή, για το πρόγραμμα αποδοχών, το διαφημιστικό του υλικό, για όλες τις πτυχές του μάρκετινγκ της εταιρείας. Και σε όλα τα θέματα η απάντησή τους ήταν «όλα γίνονται εντάξει». Σε ειδικότερα ζητήματα, οι 2 τους μου εξήγησαν για ποιο λόγο ο τωρινός τρόπος ενεργείας δεν μπορούσε και δεν έπρεπε να αλλάξει. Με 2 λόγια, οι 2 ήθελαν την ισχύουσα κατάσταση να παραμείνει όπως είχε. Ο ένας μου είπε, καθώς με συνόδευε στο ξενοδοχείο μου, «Δεν ξέρω για ποιο ακριβώς λόγο πέρασες τη μέρα μαζί μου, αλλά πες στον Κύριο ότι για μένα όλα είναι μια χαρά όπως είναι. Δεν χρειάζεται να αλλάξει τίποτε». Ο τρίτος υποψήφιος ήταν η ευχάριστη έκπληξη. Ήταν ευχαριστημένος από την εταιρεία και υπερήφανος για την ανάπτυξή της, αλλά δεν έφτανε στην αυταρέσκεια. Ήθελε βελτιώσεις. Όλη τη μέρα ο πολιτής αυτός μου ανέλησε τις ιδέες του για την επέκταση των εργασιών της εταιρείας, για την καλύτερη εξυπηρέτηση των πελατών, για τη μείωση των χρονικών απολειών, για την αναθεώρηση του προγράμματος αποδοχών, ώστε να παρέχει περισσότερα κίνητρα, έτσι ώστε ο ίδιος και η επιχείρηση να μπορούν να αποκομίσουν περισσότερα. Είχε σκεφτεί μια νέα διαφημιστική εκστρατεία και μάλιστα είχε ήδη σχεδιάσει. Όταν χωρίσαμε, το αποχαιρετιστήριο σχόλιο του ήταν «Χάρηκα πολύ που μου δόθηκε η ευκαιρία να πω σε κάποιον τις ιδέες μου. Η εταιρεία είναι καλή, αλλά πιστεύω ότι μπορούμε να την κάνουμε καλύτερη». Εννοείται ότι πρότεινα τον τρίτο υποψήφιο.
Η πρότασή μου συνέπιπτε απόλυτα με τη διαίσθηση του πρόεδρου της εταιρείας. Πιστέψτε στην επέκταση, στην αποτελεσματικότητα, στα νέα προϊόντα, στις νέες μεθόδους, στα καλύτερα σχολεία, σε μεγαλύτερη ευημερία. Πιστέψτε στην πρόοδο, εργαστείτε για την πρόοδο και θα γίνετε ηγέτες. Όταν ήμουν παιδί, μου δόθηκε η ευκαιρία να διαπιστώσω πόσο πολύ η διαφορετική σκέψη δύο ηγετών μπορεί να επηρεάσει τη συμπεριφορά των οπαδών τους. Πήγα σχολείο σε ένα μικρό δημοτικό σχολείο κάποιου χωριού. Ήταν μονοθέσιο. Όλες οι τάξεις τις δίδασκε η ίδια δασκάλα ταυτόχρονα. 40 παιδιά στριμωγμένα όλα μαζί σε ένα μικρό σπιτάκι από τούβλα. Ο ερχομός καινούριας δασκάλας ήταν μεγάλο γεγονός. Με επικεφαλής τους μεγάλους, τους μαθητές της 5ης και της 6ης, προσπαθούσαμε να δούμε πόσο περιθώριο αταξιών μας επιτρέπει η νεοφερμένη. Επί μία χρονιά το χάος ήταν απόλυτο. Κάθε μέρα γίνονταν δεκάδες από τις συνήθεις μαθητικές πλάκες, φυσοκάλαμα, σαϊτοπόλεμος και άλλα. Είχαμε όμως και τα μεγάλα μας κατορθώματα. Όπως όταν κλειδώσαμε την πόρτα και αφήσαμε τη δασκάλα έξω από το σχολείο. Ή μια άλλη μέρα που κάναμε το αντίθετο. Την κλείσαμε μέσα στο κτίριο για πολλές ώρες. Μια άλλη μέρα όλα τα παιδιά από τις μεγάλες τάξεις έφεραν στο σχολείο το σκύλο τους. Δεν θέλω να υποθέσετε ότι αυτά τα παιδιά ήταν ανήλικοι εγκληματίες. Ουδέποτε σημειώθηκαν κλοπές, σωματική βία και κακοπροαίρετες ενέργειες. Όχι, ήταν απλώς γερά παιδιά, μαθημένα στη ζωηρή αγροτική ζωή που χρειαζόταν μια διέξοδο για τη συσσωρευμένη σωματική τους ενεργητικότητα και την επινοητικότητά τους. Περιέργως, η δασκάλα κατόρθωσε να αντέξει μέχρι το τέλος της χρονιάς. Κανείς όμως δεν εξεπλάγει όταν το επόμενο Σεπτέμβρη μας ήρθε καινούρια δασκάλα. Η νέα δασκάλα κατάφερε να οδηγήσει τα παιδιά σε ολότελα διαφορετική συμπεριφορά. Άγγιξε την αίσθηση προσωπικής περηφάνειας και αυτοσεβασμού τους. Τα ενθάρρυνε να αναπτύξουν την κρίση τους. Σε κάθε παιδί ανέθεσε μια ιδιαίτερη ευθύνη όπως, για παράδειγμα, να πλένει τον πίνακα ή να καθαρίζει τους σπόγκους ή να βοηθάει τα μικρότερα παιδιά στη χαρτοκοπτική. Η καινούρια δασκάλα διοχέτευσε σε δημιουργικούς τρόπους την ενεργητικότητα που χρησιμοποιούνταν τόσο στραβά πριν από μερικούς μήνες. Το εκπαιδευτικό της πρόγραμμα ήταν επικεντρωμένο στην ανάπτυξη του χαρακτήρα. Γιατί οι μαθητές συμπεριφέρθηκαν σαν διαβολάκια τη μια χρονιά και σαν αγγελάκια την επόμενη, η διαφορά ήταν στον ηγέτη, τη δασκάλα τους. Ειλικρινά, δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε τα παιδιά που έκαναν πλάκες ολόκληρη την πρώτη χρονιά. Κάθε φορά η δασκάλα ήταν που έδινε τον τόνο. Η πρώτη δασκάλα βαθιά μέσα της δεν ενδιαφερόταν αν τα παιδιά θα προοδεύσουν ή όχι. Δεν είχε βάλει στόχους για τα παιδιά. Δεν τα εθάρρυνε. Δεν μπορούσε να ελέγξει τα νεύρα της. Δεν της άρεσε να διδάσκει, οπότε λογικά και οι μαθητές δεν ήθελαν να μάθουν. Η δεύτερη όμως δασκάλα είχε υψηλούς, θετικούς στόχους. Αγαπούσε ειλικρινά τα παιδιά και ήθελε να πετύχουν πολλά. Αντιμετώπιζε τον κάθε ένα ως άτομο. Της ήταν εύκολο να επιβάλλει πειθαρχία, επειδή και η ίδια σε κάθε της πράξη χαρακτηριζόταν από πειθαρχία. Και στις δύο περιπτώσεις, οι μαθητές προσάρμοζαν τη συμπεριφορά τους έτσι που να ταιριάζει στα παραδείγματα που πρόσφεραν οι δασκάλες τους. Η ίδια μορφή προσαρμογής παρουσιάζεται κάθε μέρα σε ομάδες ενηλίκων. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι ανώτατοι στρατιωτικοί διαπίστωναν διαρκώς ότι το υψηλότερο ηθικό δεν το είχαν οι στρατιώτες των μονάδων, των οποίων οι διοικητές ήταν μαλακοί, χαλαροί, άνετοι. Οι άριστες μονάδες είχαν διοικητές με υψηλές απαιτήσεις, που εφάρμοζαν τους στρατιωτικούς κανονισμούς δίκαια και σωστά. Οι φαντάροι είναι αδύνατον να δείξουν σεβασμό και θαυμασμό σε αξιωματικούς με χαμηλές απαιτήσεις. Αλλά και οι φοιτητές παίρνουν παράδειγμα από τους καθηγητές τους. Στον ένα καθηγητή κάνουν κοπάνες, αντιγράφουν στα διαγωνίσματα και συνομωτούν με κάθε τρόπο ώστε να προβιβαστούν χωρίς σοβαρή μελέτη.
Οι ίδιοι όμως φοιτητές, σε άλλον καθηγητή, δουλεύουν εξαιρετικά σκληρά για να μάθουν την εντέλεια στο μάθημα. Και στις επιχειρήσεις βλέπουμε ότι οι εργαζόμενοι διαμορφώνουν την νοοτροπία τους με βάση εκείνη του προϊστάμενού τους. Μελετήστε προσεκτικά μια ομάδα εργαζομένων. Παρατηρήστε τις συνήθειές τους, τις εκφράσεις τους, τη στάση τους απέναντι στην εταιρεία, τη διοντολογία τους, τον αυτοέλεγχό τους. Ύστερα, κάντε τη σύγκριση με τη συμπεριφορά του προϊστάμενού τους και θα ανακαλύψετε εκπληκτικές ομοιότητες. Κάθε χρόνο, πολλές μεγάλες επιχειρήσεις που έχουν χάσει την ορμή τους και ακολουθούν καθοδική πορεία, υφίστανται αναδιάρθρωση. Και πώς γίνεται αυτό? Αλλάζοντας λίγα κορυφαία στελέχη. Οι επιχειρήσεις και τα πανεπιστήμια και οι εκκλησίες και οι συλλόγοι και τα συνδικάτα και κάθε άλλος τρόπος οργανισμού αναδιαρθρώνονται με επιτυχία από τα πάνω προς τα κάτω και όχι από τα κάτω προς τα πάνω. Αν αλλάξετε τον τρόπο σκέψης στην κορυφή, αυτόματα αλλάζετε και τον τρόπο σκέψης στη βάση. Να έχετε κατά νου ότι όταν αναλαμβάνετε την ηγεσία σε μια ομάδα, τα μέλη της ομάδας αρχίζουν αμέσως να αναπροσαρμόζονται στα πρότυπα που εσείς θέλετε. Αυτό είναι ιδιαίτερα εμφανές στις πρώτες εβδομάδες. Αυτό που κυρίως απασχολεί τους εργαζομένους είναι να σας ζυγίζουν, να σας μετρήσουν, να βρουν τι περιμένετε από αυτούς, παρακολουθούν την κάθε σας κίνηση. Σκέφτονται πώς η ελευθερία κινήσεων θα μου αφήσει, πώς θέλει να γίνει η δουλειά, τι θα τον ευχαριστήσει, τι θα πει αν κάνω αυτό και εκείνο, και μόλις πάρουν τις απαντήσεις ενεργούν αναλόγως. Προσέξτε λοιπόν τι παράδειγμα δίνετε. Το παγιό στιχάκι εξακολουθεί να είναι πιστός οδηγός. Τι είδους κόσμος θα ήταν ο κόσμος μας αν ήταν ο καθένας ολοίδιος με μένα? Για να δείτε καλύτερα το νόημα, αντικαταστήστε τη λέξη κόσμος με τη λέξη εταιρεία. Τι είδους εταιρεία θα ήταν η εταιρεία μας αν ήταν ο καθένας ολοίδιος με μένα? Παρόμοια, ρωτήστε τον εαυτό σας τι είδους σύλλογο, γειτονιά, σχολείο, εκκλησία θα είχατε αν ο καθένας ενεργούσε ακριβώς όπως εσάς. Να σκέφτεστε, να μιλάτε, να ενεργείτε και να ζείτε με τον ίδιο τρόπο που θέλετε να σκέφτονται, να μιλούν, να ενεργούν και να ζουν οι φυστάμενοι σας. Και έτσι θα κάνουν. Μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, οι εργαζόμενοι συνήθως γίνονται ακριβή αντίγραφα του προϊστάμενού τους. Ο απλούστερος τρόπος για να φτάσουν σε επιδόσεις υψηλού επίπεδου είναι να φροντίσετε ώστε το πρότυπο να είναι άξιο αντιγραφής. Σκέφτομαι προοδευτικά. Λίστα ελέγχου. Α. Σκέφτομαι προοδευτικά ως προς την εργασία μου. Αξιολογώ την εργασία μου με βάση το κριτήριο πώς μπορεί να γίνω καλύτερα. Επενώ την εταιρεία μου, τους ανθρώπους της και τα προϊόντα της με κάθε δυνατή ευκαιρία. Τα προσωπικά μου πρότυπα ως προς την ποσότητα και ποιότητα της εργασίας μου είναι σήμερα ανώτερα από ό,τι ήταν πριν 3 ή 6 μήνες. Αποτελώ άριστο παράδειγμα για τους υφισταμένους μου, τους συναδέλφους μου και όποιον άλλον εργάζεται μαζί μου. Β. Σκέφτομαι προοδευτικά ως προς την οικογένειά μου. Είναι η οικογένειά μου η πιο ευτυχισμένη σήμερα από ό,τι ήταν πριν 3 ή 6 μήνες. Ακολουθώ ένα συγκεκριμένο σχέδιο για να βελτιώσω το επίπεδο ζωής της οικογένειάς μου. Έχει η οικογένειά μου ικανοποιητική ποικιλία δημιουργικών δραστηριοτήτων έξω από το σπίτι. Δίνω στα παιδιά μου παράδειγμα προοδευτικού υποστηριχτή της πρόοδου. Γ. Σκέφτομαι προοδευτικά ως προς τον εαυτό μου. Μπορώ να πω ειλικρινά ότι σήμερα είμαι πιο αξιόλογο άτομο από ό,τι ήμουν πριν 3 ή 6 μήνες. Ακολουθώ ένα μελετημένο πρόγραμμα αυτοβελτίωσης για να αυξήσω την αξία μου για τους άλλους. Έχω στόχους ανάπτυξης, τουλάχιστον για την επόμενη 5 ετία. Λειτουργώ υπέρ της πρόοδου σε κάθε οργανισμό ή εταιρεία που ανήκω. Δ. Σκέφτομαι προοδευτικά ως προς την κοινότητά μου. Έχω κάνει μέσα στους προηγούμενους 6 μήνες
Κάτι που να αισθάνομαι ειλικρινά ότι βελτίωσε την κοινότητά μου, γειτονιά, εκκλησία, σχολείο. Προωθώ αξιόλογα κοινοτικά έργα ή είμαι πηγή αντιρρήσεων, επικρίσεων και παραπώνων. Έχω ποτέ αναλάβει την ηγεσία για να επιφέρω μια αξιόλογη βελτίωση στην κοινότητά μου. Λέω καλά λόγια για τους γείτονες και τους συμπολίτες μου. Τέταρτος κανόνας της ηγεσίας. Αφιερώστε χρόνο για να συσκεφτείτε με τον εαυτό σας. Συνηθίζουμε να περιγράφουμε τους ηγέτες ως εξαιρετικά πολυάσχολους ανθρώπους. Και είναι. Η ηγεσία απαιτεί να είναι κανείς μέσα στα πράγματα. Ωστόσο, κάτι αξιοσημείωτο που όμως πολύ συχνά παραβλέπουμε είναι ότι οι ηγέτες περνούν μεγάλα χρονικά διαστήματα μόνοι τους, χωρίς καμιά συντροφιά πέρα από το μυαλό τους. Αν εξετάσετε τις βιογραφίες των μεγάλων θρησκευτικών ηγετών, θα δείτε ότι όλοι τους πέρασαν μεγάλα χρονικά διαστήματα σε απομόνωση. Ο Μωυσής είχε πολύ συχνά έμενε μόνος του, ακόμη και για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Το ίδιο και ο Ιησούς και ο Βούδας και ο Κομφούκιος και ο Μωάμεθ, ο Γκάντι. Κάθε διακεκριμένος θρησκευτικός ηγέτης στην ιστορία πέρασε μεγάλα διαστήματα σε απομόνωση, μακριά από τους περισπασμούς της ζωής. Και οι πολιτικοί ηγέτες, όμως, οι ηγέτες που έβαλαν τη σφραγίδα τους στην ιστορία για καλό ή για κακό, βάθυναν τη σκέψη τους μένοντας σε απομόνωση. Είναι ενδιαφέρον το ερώτημα αν ο Φραγκλίνος Ρούσβελτ θα μπορούσε να αναπτύξει τις ασυνήθιστες ηγετικές του ικανότητες αν δεν είχε περάσει τόσο μεγάλα χρονικά διαστήματα μόνος του κατά την ανάρρωση από την πολιομελίτιδα. Ο Χάρι Τρούμαν επίσης πέρασε πολύ χρόνο μόνος του τόσο ως παιδί όσο και ως ενήλικας σε ένα αγρόκτημα στο Μισούρι. Είναι πολύ πιθανό ο Χίτλερ να μην είχε ποτέ ανέβει στην εξουσία αν δεν είχε περάσει μήνες στη φυλακή, μόνος όπου είχε χρόνο να επεξεργαστεί «Ο αγών μου». Αυτό το διεστραμμένα λαμπρό σχέδιο κατάκτησης του κόσμου με το οποίο παραπλάνησε και μάγεψε τους Γερμανούς. Πολλοί από τους ηγέτες του κομμουνισμού με μεγάλα διπλωματικά χαρίσματα, ο Λένιν, ο Στάλιν, ο Μάρξ και πολλοί άλλοι, πέρασαν μέρος της ζωής τους στη φυλακή, όπου είχαν την ευκαιρία να σχεδιάσουν, χωρίς περισπασμούς, τις μελλοντικές κινήσεις τους. Κορυφαία πανεπιστήμια απαιτούν από τους καθηγητές να κάνουν λίγες μόνο παραδόσεις, έως και μόνο 5 ώρες τη βδομάδα, ώστε να έχουν χρόνο να σκέφτονται. Πολλοί διακεκριμένοι διευθυντές επιχειρήσεων βρίσκονται όλη τη μέρα περιτριγυρισμένοι από βοηθούς, γραμματείς, τηλέφωνα και εκθέσεις προς μελέτη. Αν όμως τους παρακολουθήσετε για 168 ώρες την εβδομάδα και 720 ώρες το μήνα, θα ανακαλύψετε ότι περνούν εντυπωσιακά μεγάλο μέρος του χρόνου τους, βυθισμένοι σε απρόσκοπη σκέψη. Το συμπέρασμα είναι το εξής. Ο επιτυχημένος άνθρωπος σε κάθε τομέα αφιερώνει χρόνο για να συσκεφτεί με τον εαυτό του. Οι ηγέτες χρησιμοποιούν την απομόνωση για να συγκεντρώσουν τα στοιχεία ενός προβλήματος, να αναζητήσουν τη λύση του, να σχεδιάσουν και με 2 λόγια να βάλουν σε λειτουργία την υπερδύναμη της σκέψης τους. Πολλοί άνθρωποι αποτυχάνουν να αξιοποιήσουν τις ηγετικές τους δυνατότητες επειδή συσκέπτονται με τους πάντες και τα πάντα εκτός από τον εαυτό τους. Θα ξέρετε καλά αυτόν τον τύπο ανθρώπου. Είναι ο άνθρωπος που καταβάλει προσπάθεια να μην μένει μόνος του. Φτάνει στα άκρα προκειμένου να περιτριγυρίζεται από άλλους. Δεν αντέχει να μένει μόνος του στο γραφείο. Γι' αυτό και βγαίνει σε αναζήτηση άλλων ανθρώπων. Σπάνια περνάει μόνο στα βράδια του. Αισθάνεται την επιτακτική ανάγκη να μιλάει με άλλους, με μόνη εξαίρεση τις ώρες του ύπνου. Καταβροχθίζει τεράστιες ποσότητες κουτσομπογιού και ασήμαντων συζητήσεων. Όταν ο άνθρωπος αυτός αναγκάζεται από τα πράγματα να μένει μόνος του, βρίσκει τρόπους ώστε το μυαλό του
να μην είναι μόνο του. Τέτοιες στιγμές καταφεύγει στην τηλεόραση, τις εφημερίδες, το ραδιόφωνο, το τηλέφωνο, σε κάθε τι που θα αναλάβει για λογαριασμό του τη διαδικασία της σκέψης του. Ουσιαστικά λέει «Ελάτε κύριε τηλεόραση, κύριε εφημερίδα, απασχολήστε το μυαλό μου, φοβάμαι να το απασχολήσω εγώ με τις σκέψεις μου». Και ο Κύριος δεν αντέχω να είμαι μόνος, αποφεύγει την ανεξάρτητη σκέψη. Διατηρεί το μυαλό του συσκοτισμένο. Φοβάται ψυχολογικά τις ίδιες του τις σκέψεις. Με την πάροδο του χρόνου, ο Κύριος δεν αντέχω να είμαι μόνος, γίνεται όλο και πιο ρηχός. Κάνει πολλές απερίσκεπτες κινήσεις. Δεν κατορθώνει να αναπτύξει σταθερό στόχο, σταθερή προσωπικότητα. Δυστυχώς, δεν έχει επίγνωση της υπερδύναμης που μένει αχρησιμοποιητή πίσω από το μέτωπό του. Μην μοιράσετε στον Κύριο «Δεν αντέχω να είμαι μόνος». Μην μοιάσετε σε Αυτόν. Οι επιτυχημένοι ηγέτες αξιοποιούν την υπερδύναμη της σκέψης τους μένοντας μόνοι. Και εσείς μπορείτε. Ας δούμε πώς. Στα πλαίσια ενός προγράμματος επαγγελματικής κατάρτισης, ζήτησα από 13 εκπαιδευόμενους να απομονώνονται 2 ώρες κάθε μέρα για 2 εβδομάδες. Τους ζήτησα να μένουν μακριά από κάθε περισπασμό και να σκέφτονται δημιουργικά οτιδήποτε έρχεται στο μυαλό τους. Στο τέλος του 15ήμερου, όλοι οι εκπαιδευόμενοι, χωρίς καμιά εξαίρεση, ανέφεραν ότι το πείραμα αποδείχτηκε εκπληκτικά, πραγματικό και χρήσιμο. Ένας ανέφερε ότι πριν από τη διεξαγωγή του πειράματος της συνειδητής απομόνωσης, βρισκόταν στο χείλος μιας βίαιης ρήξης με έναν συνάδελφό του στην επιχείρηση. Αλλά, χάρη στην καθαρή σκέψη, βρήκε την αιτία του προβλήματος και τον τρόπο επίλυσης του. Άλλοι ανέφεραν ότι έλυσαν προβλήματα που αφορούσαν ποικίλα θέματα, όπως την αλλαγή εργασίας, δυσκολίες του γάμου, αγορά σπιτιού και επιλογή πανεπιστημίου για το παιδί τους. Κάθε εκπαιδευόμενος ανέφερε με ενθουσιασμό ότι είχε αποκτήσει πολύ καλύτερη κατανόηση του εαυτού του, των πλεονεκτημάτων και των αδυναμιών του, από ποτέ άλλοτε. Οι εκπαιδευόμενοι ανακάλυψαν επίσης και κάτι άλλο, εξαιρετικά σημαντικό. Ανακάλυψαν ότι οι αποφάσεις και οι παρατηρήσεις που πραγματοποιούνται κατά τη διάρκεια της συνειδητής απομόνωσης αποδεικνύονται 100% σωστές. Οι εκπαιδευόμενοι ανακάλυψαν ότι όταν διαλύεται η ομίχλη, η σωστή εκλογή διαγράφεται πεντακάθαρα. Η συνειδητή απομόνωση αποδίδει καρπούς. Τις προάλλες, μία συνάδελφός μου έκανε στροφή 180 μοιρών και αναθεώρησε εντελώς τη θέση της σχετικά με ένα φλεγόμενο ζήτημα. Ήμουν περίεργος να μάθω γιατί είχε αλλάξει γνώμη, δεδομένου ότι το πρόβλημα ήταν πολύ σημαντικό. Η απάντησή της ήταν «Κοιτάξτε, δεν είχα ξεκαθαρίσει μέσα στο μυαλό μου τι έπρεπε να γίνει. Ξύπνησα λοιπόν στις 3:30 το πρωί, έφτιαξα έναν καφέ και έκατσα στον καναπέ και σκεφτόμουν μέχρι που πήγε 7 το πρωί. Τώρα έχω πολύ καθαρότερη εικόνα του θέματος και το μόνο που μου μένει είναι να αναθεωρήσω τη θέση μου». Και η νέα της θέση αποδείχτηκε απόλυτα σωστή. Αποφασίστε τώρα να αφιερώνετε λίγο χρόνο κάθε μέρα, τουλάχιστον μισή ώρα, μένοντας ολομόναχοι και απερίσπαστοι. Ίσως η καλύτερη ώρα για σας είναι πολύ νωρίς το πρωί, πριν οι άλλοι ξυπνήσουν. Μπορεί πάλι να βρείτε ό,τι σας ταιριάζει αργά το βράδυ. Το σημαντικό είναι να διαλέξετε μια ώρα που το μυαλό σας είναι φρέσκο και μπορείτε να είστε απερίσπαστοι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή την ώρα για 2 είδη σκέψης, κατευθυνόμενη και απρογραμμάτιστη. Στην κατευθυνόμενη σκέψη εξετάστε το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζετε. Στην απομόνωση το μυαλό σας θα μελετήσει το πρόβλημα αντικειμενικά και θα σας οδηγήσει στη σωστή απάντηση. Για την απρογραμμάτιστη σκέψη, αρκεί να αφήσετε το μυαλό σας να διαλέξει εκείνο τι θα σκεφτεί. Τις στιγμές αυτές
Το υποσυνείδητό σας ανοίγει την τράπεζα της μνήμης και τροφοδοτεί το συνειδητό σας νου. Η απρογραμμάτιστη σκέψη είναι πολύ χρήσιμη για την αξιολόγηση του εαυτού σας. Σας βοηθάει να φτάσετε στα πολύ βασικά ζητήματα, όπως δεν μπορώ να έχω καλύτερες επιδόσεις. Ποια πρέπει να είναι η επόμενη κίνησή μου? Να θυμάστε ότι η κυριότερη δουλειά του ηγέτη είναι να σκέφτεται και η καλύτερη προετοιμασία για την ηγεσία είναι η σκέψη. Αφιερώστε λίγο χρόνο κάθε μέρα σε συνειδητή απομόνωση και σκεφτείτε την επιτυχία σας. Σύνοψη. Για να γίνετε πιο αποτελεσματικοί ηγέτες, βάλτε σε εφαρμογή τους 4 κανόνες της ηγεσίας. 1. Μπείτε στο μυαλό των άλλων. Είναι εύκολο να πείσετε τους άλλους να κάνουν αυτό που εσείς θέλετε, αν δείτε τον κόσμο μέσα από τα μάτια τους. Πριν ενεργήσετε, αναρωτηθείτε το εξής. Τι θα σκεφτόμουν για το θέμα αυτό, αν βρισκόμουν στη θέση του άλλου? 2. Εφαρμόστε την αρχή της ανθρώπινης συμπεριφοράς στις σχέσεις σας με τους άλλους. Αναρωτηθείτε, ποιος είναι ο ανθρώπινος τρόπος για να χειριστώ το θέμα? Σε κάθε τι που κάνετε, να δείχνετε ότι βάζετε πάνω απ' όλα τους ανθρώπους. Επιφυλάξτε στους άλλους τη μεταχείριση που θέλετε να σας επιφυλάσσουν. Θα βγείτε κερδισμένοι. 3. Σκεφτείτε στην πρόοδο. Πιστέψτε στην πρόοδο, εργαστείτε για την πρόοδο. Σε κάθε τι που κάνετε, να σκέφτεστε τη βελτίωση. Σε κάθε τι που κάνετε, να έχετε υψηλά πρότυπα. Με την πάροδο του χρόνου, οι υφιστάμενοι γίνονται φωτοτυπίες του προϊστάμενού τους. Φροντίστε να αποτελείτε πρωτότυπο άξιο μίμησης. Ενστερνιστείτε την αρχή στο σπίτι, στη δουλειά, στην κοινωνική ζωή, θα είμαι πάντα οπαδός της πρόοδου. 4. Αφιερώστε χρόνο για να συσκέπτεστε με τον εαυτό σας και να αξιοποιήσετε την τεράστια δύναμη της σκέψης σας. Η συνειδητή απομόνωση αποδίδει καρπούς. Χρησιμοποιήστε τη για να αποδεσμεύσετε τις δημιουργικές σας δυνάμεις. Χρησιμοποιήστε τη για να βρείτε λύσεις σε προσωπικά και επαγγελματικά προβλήματα. Κάθε μέρα να περνάτε λίγο χρόνο μόνοι, απλώς και μόνο με τις σκέψεις σας. Χρησιμοποιήστε την τεχνική σκέψης που εφαρμόζουν όλοι οι μεγάλοι ηγέτες. Συσκεφτείτε με τον εαυτό σας. Πώς να χρησιμοποιείτε τη μαγεία της μεγαλόπνοης σκέψης στις πιο κρίσιμες καταστάσεις της ζωής. Η μεγαλόπνοη σκέψη δίνει εκπληκτικά αποτελέσματα. Αυτό όμως εύκολα το ξεχνάμε. Όταν βρεθείτε σε δύσκολες περιστάσεις, υπάρχει κίνδυνος η σκέψη σας να μην ανταποκριθεί στο ύψος των περιστάσεων. Και αν αυτό γίνει, έχετε χάσει. Ακολουθούν σύντομα ορισμένες συμβουλές για να μείνετε μεγάλοι όταν δοκιμάζετε τον πειρασμό να χρησιμοποιήσετε τη μικρόπνοη προσέγγιση. Ίσως είναι χρήσιμο να αντιγράψετε τις συμβουλές αυτές σε μικρές κάρτες και να μπορείτε να ανατρέχετε σε αυτές ακόμα πιο εύκολα. Όταν οι ασήμαντοι προσπαθούν να σας υποβιβάσουν, σκεφτείτε μεγαλόπνοα. Είναι σίγουρο ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που θέλουν να χάσετε, να δοκιμάσετε δυστυχία, να δεχτείτε μορφή, αλλά οι άνθρωποι αυτοί δεν θα μπορέσουν να σας κάνουν κακό αν έχετε κατά νου 3 πράγματα. 1. Όταν αρνείστε να πολεμήσετε τους μικροπρεπείς, νικάτε. Πολεμώντας τους μικροπρεπείς, κατεβαίνετε στο επίπεδό τους. Μείνετε μεγάλοι. 2. Να περιμένετε ότι θα σας επιτεθούν ύπουλα. Είναι απόδειξη ότι γίνεστε μεγάλοι. 3. Να θυμάστε ότι αυτοί που σας χτυπούν είναι ψυχολογικά άρρωστοι. Μείνετε μεγάλοι. Μόνο ήκτο αξίζει να αισθάνεστε για αυτούς. Σκεφτείτε μεγαλόπνοα για να είστε άτρωτοι από τις επιθέσεις των μικροπρεπών. Όταν αρχίσει να σας κυριεύει το αίσθημα της προσωπικής αδυναμίας, σκεφτείτε μεγαλόπνοα. Να θυμάστε, αν πιστεύετε ότι είστε αδύνατοι, γίνεστε αδύνατοι. Αν πιστεύετε ότι είστε ανεπαρκείς, γίνεστε ανεπαρκείς. Αν πιστεύετε ότι είστε δεύτερης κατηγορίας, γίνεστε δεύτερης κατηγορίας.
Διώξτε αυτή τη φυσιολογική τάση της αυτοϋποτίμησης με τα εξής όπλα. 1. Να φαίνεστε σημαντικοί. Σας βοηθάει να σκέφτεστε σαν σημαντικοί άνθρωποι. Η εξωτερική σας εμφάνιση έχει στενή σχέση με το πώς αισθάνεστε εσωτερικά. 2. Επικεντρωθείτε στα πλεονεκτήματά σας. Φτιάξτε ένα διαφημιστικό του εαυτού σας στον εαυτό σας και χρησιμοποιήστε το. Μάθετε να φέρνετε τον εαυτό σας σε φόρμα. Γνωρίστε τη θετική πλευρά του εαυτού σας. 3. Τοποθετήστε τους άλλους ανθρώπους στις σωστές διαστάσεις. Ο άλλος δεν είναι παρά άνθρωπος κι αυτός, οπότε γιατί να το φοβάστε? Σκεφτείτε μεγαλόπνοα για να δείτε πόσο αξιόλογοι πραγματικά είστε. Όταν η φιλονικία φαίνεται αναπόφευκτη, σκεφτείτε μεγαλόπνοα. Αντισταθείτε με επιτυχία στον πειρασμό της φιλονικίας ως εξής. 1. Αναρωτηθείτε. Με το χέρι στην καρδιά είναι το θέμα τόσο σημαντικό ώστε να αξίζει τον καυγά. 2. Υπενθυμίστε στον εαυτό σας ότι ποτέ δεν κερδίζετε τίποτε από μια φιλονικία. Πάντα απλώς χάνετε κάτι. Σκεφτείτε μεγαλόπνοα και θα δείτε ότι φιλονικίες, καυγάδες, έρηδες και προστριβές δεν πρόκειται να σας βοηθήσουν να φτάσετε εκεί που θέλετε. Όταν αισθάνεστε νικημένοι, σκεφτείτε μεγαλόπνοα. Δεν είναι δυνατό να φτάσετε στη μεγάλη επιτυχία χωρίς να γνωρίσετε δυσκολίες και αποτυχίες. Είναι όμως δυνατό να ζήσετε την υπόλοιπη σας ζωή χωρίς να νικηθείτε. Οι σημαντικοί άνθρωποι αντιδρούν στις αποτυχίες ως εξής. 1. Θεωρήστε ότι η αποτυχία είναι ένα μάθημα. Διδαχτείτε από αυτή, ερευνήστε την, χρησιμοποιήστε την ως εφαλτήριο προς τα πάνω. Περισσώστε κάτι από κάθε αποτυχία. 2. Συνδυάστε την επιμονή με τον πειραματισμό. Κάντε όπισθεν και ξεκινήστε από την αρχή με μια νέα προσέγγιση. Σκεφτείτε μεγαλόπνοα και θα δείτε ότι η ήττα είναι στο μυαλό σας μόνο, τίποτα περισσότερο. Όταν ο έρωτας αρχίζει να ξεθοριάζει, σκεφτείτε μεγαλόπνοα. Ο αρνητικός, μικροπρεπής τύπος σκέψης είναι άδικος μαζί μου, θα τον εκδικηθώ, σκοτώνει τον έρωτα. Καταστρέφει τη στοργή που σας αξίζει. Όταν όμως τα πράγματα δεν πάνε καλά στον ερωτικό τομέα, 1. Επικεντρωθείτε στα μεγαλύτερα προτερήματα του προσώπου που θέλετε να σας αγαπά. Βάλτε τα μικροπράγματα εκεί που είναι η θέση τους στο περιθώριο. 2. Κάντε κάτι εξαιρετικό για τον σύντροφό σας και κάντε το τακτικά. Σκεφτείτε μαζί μεγαλόπνοα για να βρείτε το μυστικό της συζυγικής ευτυχίας. Όταν αισθάνεστε ότι η πρόοδος σας στη δουλειά επιβραδύνεται, σκεφτείτε μεγαλόπνοα. Όποιο και αν είναι το επάγγελμά σας και η θέση σας, οι υψηλότερες θέσεις και οι μεγαλύτερες αποδοχές έρχονται με ένα μόνο τρόπο. Αύξηση της ποιότητας και της ποσότητας της παραγωγής σας. Κάντε το εξής. Σκεφτείτε. Μπορώ να το κάνω καλύτερα. Το καλύτερο δεν είναι ανέφικτο. Για πάντα υπάρχει περιθώριο βελτίωσης. Τίποτε στον κόσμο δεν γίνεται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και όταν σκεφτείτε «μπορώ να το κάνω καλύτερα», θα παρουσιαστούν και οι τρόποι. Η σκέψη «μπορώ να το κάνω καλύτερα» βάζει σε κίνηση τις δημιουργικές δυνάμεις σας. Σκεφτείτε μεγαλόπνοα και θα δείτε ότι αν δώσετε προτεραιότητα στην εξυπηρέτηση, τα χρήματα θα έρθουν μόνα τους. Με τα λόγια του Μπουμπλίλιου Σύρου, ο σοφός είναι αφέντης του μυαλού του, ο ανόητος είναι δούλος του.